Τσιμάγκα. Παίζει και πάλι αριστερά. Το Μίτσες. Ο Κάγκρο έδωσε στον Ράινερς. Για γρήγορο αριέρα πάνω στην μπάλα. Ο Κεϊτά στον Ζανούση. Και το δίδυμο Φέρλιντεν Αποστολάκη. Το έχουμε δει αρκετά στο πρώτο ημίχρονο. Έχει μείνει στο έδαφος ο ποδοσφαιριστής του Όφη. Ένα σου που θα γίνει. Κοντράρει μπάλα πάνω στο Χριστόπουλο. Δεν τηρούν το fair play οι γηπεδούχοι. Καραχάλιος θα βγάλει τώρα την μπάλα εκτός. Ο διαιτητής σταματάει το παιχνίδι. Ο Αποστολάκης είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο από την προηγούμενη μονομαχία του με τον Φέρλιντεν. Ευτυχώς είναι καλά ο ποδοσφαιριστής του Όφη, σηκώνεται. Ο Χριστόπουλος ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη του, θα δώσει τον Χριστόγιώργο. Ζητάει μπάλο Μπάκιτς, ανοίγεται και πάλι ο Χριστόπουλος και παίρνει αυτός την μπάλα. Ο Ριέρα θέλεσε με το στήθος να δώσει. Το τακουνάκι του δεν βρήκε στόχο, ο Κωνσταντόπουλος είναι εκεί. Πάλι Μπέρσκοτ από τα αριστερά. Φέρλιντεν. Σανούση κοντά του Οριέρα. Ο Πλάτ με τον Χατζηθεοδωρίδη. Σανούση. Κάγκρο. Κάλυψαν εξαιρετικά τους χώρους οι ποδοσφαιριστές του Όφη. Δεν επέτρεψαν στην Μπέρσκοτ να δημιουργήσει κάτι καλό. Ψάχνει χώρους και ο Ζανούση και ο Φέρλιντεν και ο Μίτσες. Δεν το έχουν καταφέρει. Τσιμάγκα. Στον άξονα είναι ο Καραχάλιος. Ο Κεϊτά. Κοιτάξτε που γύρισε για να πάρει μπάλα. Και πάλι Κωνσταντόπουλος. Στον Μίτσες. Ο Γκονθάλεφ εκεί. Σέντρα που θα γίνει. Μπάλα περνάει. Ο Ριέρα. Θα διώξει σε ένα χώρο που είναι ο Φέρλιντεν, ένα σουτ που θα γίνει την μπαλά out. Στο 37. Που έγινε από τον Πλάτ. Κεϊτά. Και πάλι γυρίζει πίσω από τη μεσαία γραμμή για να πάρει μπάλα. Τον πιέζει ο Ριέρα και ο Νέιρα. Τον κόβει ο Νέιρα. Όχι, ήταν καθαρά. Δεν ξέρω αν τον βρήκε ψηλά. Πάντως μπάλα βρήκε ο Νέιρα. Δέχεται και τις παρατηρήσεις του διαιτητή. Ενδεχομένως να τον έχει βρει ψηλά. Αλλά χαμηλά δεν έχει βρει πόδια ο Νέιρα. Φέρλιντεν. Αλλάζει το παιχνίδι για τον Πλάτ. Χατζηθεοδωρίδης πήγε γρήγορα κοντά του να μην τον αφήσει να γίνει απειλητικός. Ο Σανούση. Στον Τσιμάγκα. Άνοιξε αυτός τον Μίτσες. Γκονθάλεθ είναι εκεί. Φέρλιντεν. Ένα σουτ που θα γίνει στα δίχτυα του Χριστογιώργου. Την Μπέρσκο του σοφαρίζει στο 39. Αυτό το σουτ που έκανε ο Φέρλιντεν
βρήκε χώρο ο Φέρλινγκεν στο ύψος της μεγάλης περιοχής του Όφη. Έκανε το σουτ, πολλά πρόσωπα μπροστά από τον Χρήστο Γιώργο, του εμπόδισαν για την ορατότητα. Σημασία έχει ότι η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα της εστίας του και έτσι οι Βέλγοι ισοφάρισαν στο 31 το λεπτό. 1-1. Χατζηθοδωρίδης. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι βλέπουμε μέχρι τώρα πάντως. Η Μπέρσκοτ είναι σαφώς πιο έτοιμη αγωνιστικά. Ολοκληρώνει σήμερα με αυτό το φιλικό την προετοιμασία της πριν την πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ο Όφη βρίσκεται ακόμα στην αρχή ή μάλλον στα μισά για να είμαι πιο σαφής. Έχει ακόμα πολύ δρόμο ως τις 17 Αυγούστου, όταν και θα αρχίσει το πρωτάθλημα της Super League, το Σαββατοκύριακο 17-18 Αυγούστου. Έχουμε αλλαγή για τον Όφη, με τον Χιμένεθ να παίρνει τη θέση του Νέιρα. Έχω την εντύπωση ότι ο Νέιρα πονάει από το φάουλ που έγινε πάνω σε αυτόν και από το οποίο προήλθε το γκολ του Όφη, το 1-0. Από εκείνη τη φάση πονάει ο Νέιρα. Ελπίζουμε να μην είναι κάτι σοβαρό για τον αργεντινό ποδοσφαιριστή του Όφη. Ναι, αυτό δείχνει και στον Σάβα Τσαμπούρη, τον γενικό αρχηγό της ομάδας. Ο Χιμένεθ παίρνει τη θέση του έχοντας ένα ίδιο ρόλο ουσιαστικά. Πίσω από τον Ισέκα. Ο Ισέκα που βγαίνει τώρα από τα πλάγια. Δεν περνάει την μπάλα όπως θα ήθελε για τον Αποστολάκη. Ο Κεϊτά θέλει να κερδίσει, ο Λαμπρόπουλος κόβει. Πάλι είναι εκεί ο Χριστογιώργος τώρα που περνάει γρήγορα μπροστά από τον επιθετικό των γηπεδούχων και μαζεύει την μπάλα. Φάουλ υπέρ του Όφη από τον Ράινερς πάνω στον Ριέρα. Μπακίτς. Και πάλι ο Μπακίτς κάτοχος της μπάλας. Μαλλιά που γίνεται για τον Χιμένεθ. Είναι κοντά του Κωνσταντόπουλος. Χατζηθεδωρίδης. Περνάει πολύ ωραία από τον Πλάτ. Θα κάνει τη σέντρα ο Ριέρα. Δεν βρίσκει την μπάλα. Ζητάει χέρι ο Ισέκα. Γκονθάλεθ. Το σούτ από τον Καραχάλιο. Κοντράρει μπάλα. Σταματάει το παιχνίδι και ο διαιτητής.
Κουκτήτα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου για να του προσφέρουν οι πρώτες βοήθειες. Χατζηθεοδωρίδης κάνει εξαιρετική τρίπλα, μπαίνει από την αριστερή πλευρά. Την παλιά που θα κάνει δεν περνάει τελευταία στιγμή για τον Ισέκα. Κερδίζει το πλάγι όμως, 4 λεπτά καθυστερήσεων θα έχουμε. Έχουν ήδη αρχίσει να μετράνε. Έτσι το Δωρίδης είναι στον αγωνιστικό χώρο, ζητάει φάουλ. Δεν το παίρνει από τον διαιτητή. Και να που θα βγουν στην κόντρα τώρα οι γηπεδούχοι. Αλλά εκεί είναι ο Γκονθάλεφ και κόβει. Χιμένεθ μπαίνει στην περιοχή. Τελευταία στιγμή διώχνει ο Τιάμ. Σε ένα χώρο που κινείται ο Χατζηθεοδωρίδης, αλλά πονάει. Τον βλέπουμε να κουτσένει. Κάνει τη σέντρα χωρίς να μπορεί όμως ο Χατζηθεοδωρίδης. Μάλλον θα γίνει αλλαγή. Βλέπω να ζητάει αλλαγή από τον Τραϊάνο Δέλα. Αυτά να μην υπήρχαν. Αυτό που θέλει να αποφύγει κάθε προπονητής στα φιλικά παιχνίδια, να μην έχει τραυματισμούς. Σας ελπίσω να μην είναι κάτι σοβαρό. Στο Γιώργος Ριέρα την μπάλα περνάει και έχουμε out. Ο Μπακής θέλει με παγκρινή παλιά να βρει τον Αποστολάκη. Ο Τιάμ στον Κωνσταντόπουλο. Πάει ο Ισέκα κοντά του. Σέντρα που θα γίνει για τον Ράινερς. Βάζει ωραίο το σώμα. Και αφήνει την μπάλα να περάσει out ο Χριστόπουλος. Ο Ισέκα πήρε την κεφαλιά. Η μπάλα πάει όμως σε πόδια ποδοσφαιριστών των γηπεδούχων. Συγκεκριμένα πήγε στον Κάγκρο. Κωνσταντόπουλος. Τιάμ. Ο Μίτσες και ο Φέρλιντεν. Πέρασε ωραία. Εκείνο ο Γκονθάλεφ μαζί του. Κάνει τη σέντρα από κοντά, η μπάλα θα περάσει, αλλά θα κοπεί από τον Λαμπρόπουλο.
Τελευταίο σφύριγμα στο πρώτο ημίχρονο. Μπέρσχοτ Όφι 1-1. Επανερχόμαστε σε λίγο για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Σέντρα στο δεύτερο ημίχρονο με την Μπέρσχοτ και τον Όφι να είναι ισόπαλοι 1-1 μετά το πρώτο 45 λεπτό. Μια διαφορετική ενδεκάδα από την ομάδα μας. Το ίδιο έκανε ο Τραϊανός Δέλλας και στο πρώτο φιλικό. Το ίδιο κάνει και τώρα. Αλλάζει όλη την ομάδα για να δώσει χρόνο συμμετοχή σε όσο το δυνατόν περισσότερους ποδοσφαιριστές. Στην πρώτη διακοπή θα σας ενημερώσουμε και για το ποιοι είναι αυτή τη στιγμή στον αγωνιστικό χώρο από την ομάδα του Όφι. Ωραία κίνηση που γίνεται. Απομακρύνει ο Γκαγέγος. Λοιπόν, ο Δημήτρης Σωτηρίου είναι στο τέρμα για την ομάδα μας. Ο Μαρινάκης δεξιά, ο Μπρεσάν με το Χνάρι στο κέντρο της άμυνας. Ο Αμπάντα στο αριστερό άκρο. Στη μεσαία γραμμή ο Γκαγέγος με τον Κουτεντάκη. Δεξιά ο Θεόδος Σουλάκης. Ο Φανουράκης είναι πίσω από τον Φαϊτάκη. Και αριστερά ο Χιμένεθ, ο οποίος έγινε αλλαγή στο πρώτο ημίχρονο, πέρασε λίγο πριν το τέλος του πρώτου ημίχρονου στη θέση του Νέιρα, ο οποίος αποχώρησε τραυματίας. Είχε ένα πρόβλημα ο Χατζηθεοδωρίδης. Ωραία κίνηση από τον Τσιμάγκα. Κόβεται από τους παίκτες του Όφι. Ακουμπάει εκεί πάνω του η μπάλα, άρα υπάρχει ένα πλάγιο για τον Όφι, δεν έχει καταλάβει καλά ο παίκτης της Μπέρσχοτ. Μίτσες. Που γίνεται αριστερά για τον Κάγκρο. Ωραία η σέντρα μέσα στην περιοχή από κοντά. Κόντρες. Έχουμε out από κόντρες. Προσπάθησε η Μπέρσχοτ να γίνει επιλυτική. Υπήρχε και offside νωρίτερα. Και πάλι οι γηπεδούχοι έχουν την μπάλα στην κατοχή τους. Γρήγορα κόβει ο Χνάρης. Κερδίζει και το πλάγιο. Με ταχύτητα ο Κωνσταντινάρης. Πήγε και έκοψε εκεί τον αντίπαλό του. Όφι θέλει να βγει στην κόντρα, κόβεται τελευταία στιγμή από τον Τσιμάγκα ο Χιμένεθ. Τιάμ. Φέρλιντεν. Είναι κοντά το Φαϊτάκης. Μαζί με το Φανουράκη εκεί και τον Χιμένεθ. Δεν συνεργάζονται καλά οι παίκτες της Μπέρσχοτ. Σανούση.
Τσιμάγκα με το φαϊτάκι κοντά του. Φέρλιντεν. Κάνει τη σέντρα, βγαίνει ο Σωτηρίου και μαζεύει την μπάλα. Θεοδοσουλάκης. Φαϊτάκης. Πριν τον Φανουράκη, ο Τιάμ απομακρύνει. Το πλάγιο είναι για τον Μπέρσχοτ, για τον Μίτσες. Τον ενημερώνει ο διαιτητής ότι είναι ανάποδα και αυτό το πλάγιο. Χνάρης, γυρίζει ο Γκαγέγος και ζητάει την μπάλα. Σωτηρίου στον Μπρεσάν. Ωραία κίνηση, ανοίγει το Θεοδοσουλάκης, τρέχει και ο Φανουράκης. Θέλει να αλλάξει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά. Βάζει ωραία για τον Χιμένεθ, λίγο πιο κοντά ο ποδοσφαιριστής της Μπέρσχο που θα κόψει την μπάλα. Φανουράκης τρέχει, δεν την προλαβαίνει να την κρατήσει στον αγωνιστικό χώρο, κερδίζει το πλάγιο μου Σόφη. Ζήτησε φάουλο Μπρεσάν, ο διαιτητής λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι, κόντρα για τους γηπεδούχους. Με τον Φέρλιντεν, ο Χνάρης εξαιρετικά πάει πάνω του και τον κόβει και απομακρύνει ο Κωνσταντινάρης, πάρα πολύ καλός σε αυτή την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Χιμένεθ, Γκαγέγος ανοίγει χώρο, η μπάλα πάει αριστερά, μια σέντρα που θα γίνει απομάκρυνση από τον Κάγκρο. Κουτεντάκης, ωραία κίνηση και σούτ από τον Τίτο Κουτεντάκη, η μπάλα περνάει out στο 54. Έχουμε κίτρινη κάρτα στον Μπρεσάν για διαμαρτυρία, επειδή ζήτησε φάουλ στην προηγούμενη φάση. Ο Μπρεσάν έλεγε ότι τράβηξε τη φανέλα ο αντιπαλός του. Εξηγήσει στον αρχηγό της ομάδας, τον Νίκο Μαρινάκη, από τον διαιτητή. Τώρα δίνεται συνέχεια στο παιχνίδι με τον Ματίγιας. Πιέζει ο Φανουράκης στον Τιάμ. Κάθε την πάσα που θα γίνει, ο Χνάρης. Χιμένεθ. Ωραία ο Κωνσταντόπουλος. Τσιμάγκα. Φέρλιντεν μπήκε στην περιοχή. Σαν έκοψε ο Φέρλιντεν και πάλι είναι εκεί. Και ο Κουτεντάκης τον πιέζει. Θεοδοσουλάκης. Φανουράκης. Πέρασε μπάλα εκτός πλάγιας γραμμής.
Μουράκης πιέζει. Τσιμάγκα, γίνεται το λάθος, δεν πήγε πρώτος στην μπάλα ο Χιμένεθ. Τρέχει να προλάβει ο Μίτσες, προλαβαίνει την μπάλα με το Μαρινάκι κοντά του. Μίτσες στον Φέρλιντεν. Ο Ράινερς ήταν, Φέρλιντεν. Και πάλι στον Ράινερς. Θεοδωσουλάκης πιέζει τον Φέρλιντεν. Τιάμ. Κάγκρο. Να δούμε κρατήσει την μπάλα. Ναι, την κράτησε την μπάλα με το στήθος ο Φέρλιντεν εντός αγωνιστικού χώρου. Φανουράκης θέλει να βγει στην κόντρα. Περνάει ωραία την μπάλα, αλλά πάει πιο γρήγορα στο τέλος ο Τσιμάγκα και την κρατάει στην κατοχή του. Τιάμ, ο Σανούση. Η μπαλιά που γίνεται με τον Μπρεσάν να πιέζει και τον Κάγκρο. Η σκέψη του για να βρει τον Φέρλιντεν δεν τα κατάφερε. Εξαιρετική παλιά για τον Φέρλιντεν, σε θέση offside όμως. Ήταν εκτεθειμένος και ξεχαστεί από την προηγούμενη φάση. Οι γηπεδούχοι έχουν και πάλι την μπάλα στην κατοχή τους. Με τον Σανούση, τον αρχηγό τους. Κινητήριος μοχλός, αυτός και ο Φέρλιντεν στο πρώτο ημίχρονο. Μίτσες μαζί με τον Μαρινάκι κοντά του. Πολύ καλή πίεση των ποδοσφαιριστών του Όφη από τη Δικαρπούς. Φανουράκης γυρίζει ωραία με το σώμα, κρατάει την μπάλα. Έχασε από τον Τσιμάγκα. Ράινερς, πήγε πάνω του ο Φαϊτάκης, έκανε φάουλ. Κάγκρο. Τιάμ. Κωνσταντόπουλος. Και πάλι στον Τιάμ, αλλαγή παιχνιδιού. Ψάχνουν τρόπο να βρουν καινούς χώρους οι παιδούχοι. Ο Χνάρης ξανά διώχνει την μπάλα. Πολύ καλός ο Κωνσταντινάρης. Ένα παιδί που έγινε φέτος επαγγελματίας, όπως και ο Φαϊτάκης και ο Πιστικός με τον Ζαχαριουδάκη που είναι στον πάγκο. Θυμίζω ότι ο Φανουράκης δεν είναι επαγγελματίας, είναι ένας από τους ποδοσφαιριστές που έχει ξεχωρίσει ο Τραϊανός Δέλλας από την ΚΑΠΑ 19 και του δίνει τη δυνατότητα να είναι εδώ με την στην προετοιμασία της ομάδας με την υπόλοιπη αποστολή. Μπρεσάν. Μαρινάκη σκόπηκε αλλά κέρδισε το πλάγιο. Μαρινάκης και πάλι στο Μπρεσάν. Γαγιέγος βαθιά μπαλιά προς τον Χιμένεθ, η μπάλα δεν περνάει. Σανούση.
Μίτσες. Σανούση άφησε. Προσπάθησε εκεί ο Χιμένεθ να γίνει κάτοχος της μπάλας πριν από τον Κωνσταντόπουλο. Δεν τα κατάφερε. Ο Μπρεσάν θα απομακρύνει. Όχι όπως θα ήθελε. Ο Αμπαντά παραχωρεί το πλάγιο. 60 λεπτά συμπληρωμένα. 1-1 μεταξύ της Μπέρσουτ και του Όφη. Θυμίζω ότι ο Όφη είχε σκοράρει ένα ακόμα γκολ με τον Ισέκα στο 23ο λεπτό, το οποίο δεν μέτρησε τελικά, αφού υποδείχθηκε έπειτα από εξέταση στο VAR σε θέση offside. Έχουμε αλλαγή για τους γηπεδούχους. Αυτή είναι η πρώτη τους αλλαγή. Θέση του Σανούση, που ήταν πραγματικά ένας από τους κινητήριους μοχλούς της ομάδας σε όλο το πρώτο ημίχρονο. Πήρε με το νούμερο 30 ο Χούμπερτς. Όφη από τα δεξιά με το Μαρινάκι, θέλει να αντεπιτεθεί. Είναι κοντά το Φαϊτάκι. Ο Μαρινάκης κρατάει ωραία την μπάλα. Πολύ καλή κούρση από τον Νίκο Μαρινάκη. Η σέντρα από τον Αμπάντα στην καρδιά της περιοχής. Μαρινάκης τελευταία στιγμή ζήτησε πέναλτι εκεί ο Νίκος Μαρινάκης. Από το μαρκάρισμα που έγινε πάνω του από τον Τιάμ, τον Κωνσταντόπουλο. Θα πρέπει να εξεταστεί και αυτή η φάση αφού υπάρχει VAR. Στο 63 μπαίνει ο γιατρός της ομάδας, ο Γιώργος Κουβίδης και ο φυσιοθεραπευτής, ο Γιάννης Σταφάς, για να παράσουν τις πρώτες βοήθειες στον Νίκο Μαρινάκη. Φανταζόμαι ότι εξετάζεται η φάση αυτή στο VAR, δεν μπορεί να εξετάζεται μόνο το offside. Θα περιμένουμε λίγα λεπτά για να δούμε. Έχω την εντύπωση ότι υπήρχε μαρκάρισμα πάνω στον Μαρινάκη. Ο διαιτητής βέβαια παίρνει την μπάλα για ελεύθερο. Περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου ο Μαρινάκης. Ο διαιτητής δίνει ελεύθερο επειδή σταμάτησε τη φάση. Άρα προφανώς τον ενημέρωσαν από το VAR ότι δεν υπήρχε παράβαση πάνω στον δεξιό μπακ του Όφη. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Μπρεσάν να είναι κάτω από τη μπάλα. Ο Χνάρης για τον Χιμένεθ. Ανεβαίνει πολύ ωραία ο Αμπάντα. Δεν του βγήκε η πάσα όπως θα ήθελε. Πιέζει ο Αμπάντα και πάλι. Με την πίεση του καταφέρει να αποσπάσει την μπάλα. Αγέγος στον Μπρεσάν. Ο Μαρινάκης πέρασε ξανά στο μάτς. Ευτυχώς είναι καλά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Λέγαμε και στο πρώτο ημίχρονο, το τελευταίο που μετράει σε αυτά τα μάτς είναι το σκορ. Το σημαντικό είναι να δει και να τεστάρει πρόσωπα και σχήματα ο Τραγιάνος Δέλλας, να δοκιμάσει παίκτες, να δώσει χρόνο συμμετοχής, να ξεφύγουν οι παίκτες από τις προπονήσεις, να δει αυτά που θέλει ο προπονητής.
Μίτσες με τον Θεοδωσουλάκη. Θα κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά που θα γίνει από τον Κεϊτά στην αγκαλιά του Σωτηρίου στο 66. Από τη στιγμή που πέρασε σαν ουσία εκτός αγωνιστικού χώρου, ο Τσιμάνκα είναι αρχηγός. Φέρλιντεν, Φανουράκης κοντά του. Μαλλιά από τον Φέρλιντεν στον Κεϊτά, ο Μαρινάκης έγινε κάτοχος της μπάλας πριν αυτή φτάσει σε παίκτη της Μπέρσχοτ. Ωραία ανάπτυξη τώρα από τα πλάγια για τον Όφη. Σταμάτησε ο Μπάντα. Ο Τεντάκης στον Πρεσάν. Μαρινάκης μέσα στην περιοχή με προϋποθέσεις. Προσφαιριστής των γηπεδούχων, ο Τσιμάγκα διώξε σε κόρνερ, είχα την εντύπωση, αλλά τελικά βρήκε το Μαρινάκι μπάλα, όπως φαίνεται, όπως έδειξε ο διαιτητής δηλαδή. Έχουμε άλλο ένα cooling break, όπως και στο πρώτο ημίχρονο, έτσι και τώρα, μετά τα περίπου 20 λεπτά, 22 συγκεκριμένα στο δεύτερο ημίχρονο, λόγω της ζέστης, οι ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων έχουν την ευκαιρία να δροσιστούν πριν επιστρέψουν στον αγωνιστικό χώρο. Σε λίγο θα αρχίσει και πάλι το μάτς, 21 το λεπτό. Θυμίζω από το πρώτο ημίχρονο, η Μπέρσχοτ με τον Όφη είναι ισόπαλοι 1-1. Με την ομάδα μας, αν εξαιρέσουμε τα πρώτα περίπου 15 λεπτά, που οι γηπεδούχοι είχαν την πρωτοβουλία των κινήσεων, απολύτως φυσιολογικό, αφού είναι σαφώς πιο έτοιμοι. Έχει τελειώσει, τελειώνει ουσιαστικά αυτές τις μέρες η προετοιμασία τους. Σε λίγες μέρες, σε λιγότερο από 10 μέρες, αρχίζει το πρωτάθλημα Βελγίου. Ο Όφη έχει πάρα πολύ δρόμο μπροστά του ακόμα μέχρι να αρχίσουν οι υποχρεώσεις του στη Σούπερ Λίγκα. Ο Ισέκα μάλιστα στο 23ο λεπτό σήμερα πέτυχε ένα εξαιρετικό γκολ μετά από πάσα το Αποστολάκη. Δεν μέτρησε γιατί ήταν οριακά offside. 5 λεπτά αργότερα, ο Ισέκα σκόραρε ξανά και η ομάδα μας πήρε το προβάδισμα. Φέρλιγκτεν τη σέντρα, η κεφαλιά που γίνεται στα δίχτυα της εστίας του Δημήτρου Σωτηρίου. Με τον Κεϊτά, η Μπέρσχοτ παίρνει προβάδισμα στο 70 λεπτό. Ο Φέρλιγκτεν είναι αυτός που μοιράζει ασίστ στο δεύτερο γκολ, κάνει τη σέντρα. Ο Κεϊτά με κεφαλιά νικάει του Σωτηρίου και κάνει το 2-1 για τους Βέλγους.
Θυμίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο βλέπουμε μια εντελώς διαφορετική ενδεκάδα από την πρώτη. Και όταν λέω εντελώς διαφορετική, εννοώ 11 στα 11, αν εξαιρέσουμε τον Χιμένεθ, ο οποίος μπήκε λίγο πριν ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο, στη θέση του Νέιρα, ο οποίος ένιωσε κάποια ενόχληση και πέρασε εκτός. Αν βάλουμε και αυτή την αλλαγή που έγινε λίγο πριν το τέλος. Στο δεύτερο ημίχρονο, μια διαφορετική ενδεκάδα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει κάτι. Αυτός είναι ο σκοπός των φιλικών. Η φάση εξετάστηκε από το VAR, τον γκολ μετράει. 2-1 υπέρ της Μπέρσχοτ. Ο Μαρινάκης απομακρύνει. Μπάλα πάει αριστερά. Γκαγέγος στον Αμπάντα. Κόρνερ για τον Όφη στο 72ο λεπτό. Το εκτελεί ο Αμπάντα. Μπάλα περνάει, κόβεται στο πρώτο δοκάρι. Σε έναν χώρο που κινεί τον Καγιέγος. Πάλι σέντρα από τα αριστερά. Η μπάλα περνάει από κοντά. Μεγάλη χαμένη ευκαιρία. Και νέα σέντρα απομακρύνουν οι παίκτες της Μπέρσχοτ. Το σουτ που θα γίνει από το Κουτεντάκι. Η μπάλα out, πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία από τον Φανουράκη στο 73. Η πρώτη καλή στιγμή για τον Όφη στο δεύτερο ημίχρονο ήταν αυτή. Την ίδια ώρα ο Κέιτα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου. Για να πάρει τη θέση του Όσκαρ Βάργκας με το νούμερο 21, νεαρός. Πρεσάν γυρίζει στο Σωτηρίου. Το τακουνάκι που γίνεται έχει αποδέκτη της μπάλας στον Τίτο Κουτεντάκι. Αυτός δίνει και πάλι στο Σωτηρίου. Από τους κόντρες η μπάλα φτάνει στον Μπρεσάν. Χιμένεθ έχει κοντά στην μπάλα. Αριστεράκι που είναι ο Αμπάντα και ο Χνάρης. Χνάρης κόβει. Χιμένεθ. Βλέπει το Μαρινάκι που ανεβαίνει. Η σέντρα του Μαρινάκι στο δεύτερο δοκάρι δεν είναι παίκτης του Οφική. Βαθιά παλιά για τον Φέρλιντεν, θα περάσει από τον Αχνάρη. Είναι ο Ράινερς, αυτός που είναι απέναντι από τον Σωτηρίου. Πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία για τους γηπεδούχους με τον Ράινερς στο 75. Θα μάρει στάρτ στο λάμπ που θα έκανες, Θεοδοσουλάκης, ωραία κίνηση. Αλλά κάνει φάουλ. Και έτσι σταματάει η φάση που πήγε να δημιουργηθεί. Ο φάουλ στον Τιάν.
Μίτσες στον Βάργκας. Τσιμάγκα με τον Κουτεντάκη κοντά του. Ο Φαϊτάκης θα κόψει. Τσιμάγκα στον Μίτσες. Και πάλι ο Βάργκας πήγε στη φάση. Μπρεσάν. Θεοδωσουλάκης είναι στο έδαφος. Πολύ σκληρό παιχνίδι από τους Βέλγους. Φέρλιντεν, μια βαθιά παλιά για τον Βάργκας, είναι λίγο πιο δυνατή από ό,τι θα περίμενε ο νεαρός επιθετικός που πέρασε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Τεντάκης, από το ελεύθερο του Σωτηρίου. Μπρεσάν, πιέζεται και ο Μπρεσάν. Ο Μαρινάκης και ο Θεοδωσουλάκης με το σώμα. Κράτησε ωραία την μπάλα, Μαρινάκης. Μέρασε πάρα πολύ ωραία στον Φαϊτάκη. Να πω, βγαίνει στην κόντρα. Φανουράκης. Γαγέγος. Χιμένεθ. Η σέντρα που θα γίνει από κοντά ο Μαρινάκης. Δεν προλαβαίνει για λίγο να γίνει κάτοχος της μπάλας και να σκοράρει στο 79. Ο Μίτσες έδωσε πίσω στον Τιάν, μπαλά πέρασε όμως στην πλάγια γραμμή και νωρίτερα υπήρχε αυτό το φάουλ στον ποδοσφαιριστή των γηπεδούχων, στον Τιάν, από τον Γιάννη Θεοδωσουλάκη. Σε λίγο θα γίνουν τρεις ακόμα αλλαγές για την ομάδα μας. Βλέπω τον Σημαντηράκη, τον Ζαχαριουδάκη και τον Πιστικό. Σωτηρίου εδώ που μακρύνει. Τώρα θα έχουμε τριπλή αλλαγή για τον Όφη. Θα πάρουν 10 λεπτά χρόνου συμμετοχής. Τρία ακόμα παιδιά από την Ακαδημία της ομάδας. Τέσσερα μαζί με τον Σημαντηράκη, ο οποίος είναι από πέρυσι επαγγελματίας, αλλά και αυτός είναι από τις Ακαδημίες. Λοιπόν, Ζαχαριουδάκη στο μάτς στη θέση του Φανουράκη.
Θα παίξει στα χαφ, βέβαια, στη θέση του Κουτεντάκη θα μπει. Βλέπω τον Θεοδωσουλάκη, τον Κουτεντάκη και τον Φαϊτάκη να περνούν εκτός αγωνιστικού χώρου επίσης. Άρα η άμυνα κατά τα 3-4 παραμένει ίδια με Αμπάντα, Μπρεσάν, Χνάρη και ο Μαρινάκης και τα 4-4 ίδια στην άμυνα. Στη μεσαία γραμμή πλέον ο Γκαγέγος με τον Ζάχαρη Κουδάκη, δεξιά ο Πιστικός, αριστερά ο Σημαντηράκης. Και ο Ανδρέας Αδαμάκης, επίσης από την Ακαδημία, αλλά επαγγελματίας από την προηγούμενη χρονιά, όταν ήταν προπονητής ο Πέπε Μέλ. Ωραία κίνηση που γίνεται από το Βάργκας. Ο Γκαγέγος είναι εκεί και κερδίζει. Παίρνει, κανονικά παίρνει το πλάγιο νομίζω, αλλά βλέπω το διετή να δίνει την μπάλα στους Βέλγους. Κάγκρο. Εντάξει, ωραία με τον Φέρλιντεν. Ο Ράινερ στην πορεία της μπάλας. Ο Χούμπερτς έδωσε προς τα πίσω. Είναι κοινοπιστικός. Αδαμάκης. Τη στιγμή ο Φνάρης, ο Ζαχαριουδάκης, ο Σημαντηράκης, ο Αδαμάκης, ο Πιστικός. Πέντε παίκτες από τις ακαδημίες του Όφη είναι στον αγωνιστικό χώρο. Νωρίτερα υπήρχαν κι άλλοι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Μίτσες πέρασε τον Πιστικό, προς τον Μπρεσάν, η κεφαλιά του Σημαντηράκη. Εκεί που είναι ο Βάργκας πάει μπάλα. Φέρλιντεν. Σημαντηράκης πάει γρήγορα πάνω στην μπάλα, Γκαγέγος. Ο Αμπάντα βγαίνει από τα αριστερά, τελευταία στιγμή κόβεται από τον Πλάτ. Γκαγέγος βγάζει για τον Χιμένεθ, είναι λίγο πιο δυνατή πάσα από όσο θα ήθελε. Ο Ισπανός επιθετικός του Όφη. Μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο του αγώνα. Μπέρ σκοτώφη 2-1. Η ομάδα μας προηγήθηκε, αλλά με δύο γκολ που δέχτηκε αρχικά στο πρώτο ημίχρονο και ένα στο δεύτερο. Βρίσκεται πίσω στο σκορ. Πολύ ωραία ο Ζαχαριουδάκης θα κόψει την μπάλα. Χνάρης. Έχουμε πλάγιο, αλλά και παίκτη της Μπέρσου στον αγωνιστικό χώρο. Είναι ο Κάγκρο.
ο Μπρεσάν στο χνάρι. Γκαγέγος έχει ανέβει για μία ακόμα φορά ο Αμπάντα, αλλά δεν είναι η παλιά που θα ήθελε από τον συμπαίκτη του. Ότι και πάλι βγαίνει στην κόντρα, ο Μπρεσάν είναι εκεί, υπάρχει χέρι που γίνεται από τον Ράινερς. Ο Χνάρης δίνει συνέχεια στο παιχνίδι από τα αριστερά. Ρίψελα το κεφάλι, σήκωσε ο Κωνσταντόπουλος το πόδι του, ευτυχώς δεν χτύπησε τον Σημαντηράκη. Σέντρα που θα γίνει από τον Αμπάντα, στην καρδιά της περιοχής, ο πιστικός δεν βρίσκει την μπάλα όπως θέλει. Μαρινάκης. Αμπάντα. Πιέζει ο Σημαντηράκης, παίρνει το πλάγιο. Ένα λεπτό σαν τις καθυστερήσεις για να ολοκληρωθεί η αναμέτρηση. Με την Μπέρσκοτ να προηγείται 2-1 του Όφη. Πιστικός. Αδαμάκης. Μαρινάκης, Μπρεσάν, Αμπάντα. Μαρινάκης, ο Ζαχαριουδάκης θέλησε να βρει τον πιστικό. Έχουμε περάσει τις καθυστερήσεις. 4 λεπτά χρόνος των καθυστερήσεων. Σημαντηράκης, χώρο θα κάνει το στο Σημαντηράκης, η μπάλα out. Καλή στιγμή για τον Όφη στο 91. Για να δούμε αν θα έχουμε κάποια εξέλιξη, κάποια διαφορετική εξέλιξη στα τελευταία λεπτά που μένουν, στα υπόλοιπα 3 λεπτά των καθυστερήσεων. Ο Όφη με εξαιρετική εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο. Με μια εντελώς διαφορετική δεκάδα βέβαια αυτή που βλέπουμε τώρα στον αγωνιστικό χώρο. Ο Δέλλας άλλαξε όλη την δεκάδα στο ημίχρονο γιατί αυτός είναι ο σκοπός της προετοιμασίας, αυτός είναι ο σκοπός των συγκεκριμένων φιλικών. Κερδίζουν χρόνο τώρα οι γηπεδούχοι, είναι φυσιολογικό θέλω να κρατήσουν την νίκη γιατί ναι, είναι σε φιλικό παιχνίδι, αλλά για αυτούς είναι σημαντική. Είναι η πρόβα τζενεράλε τους πριν τους επίσημους αγώνες της πρώτης κατηγορίας του Βελγίου που επέστρεψαν φέτος στην πρώτη κατηγορία του Βελγίου.
πρωταθλητές στη Βιτεθνική πέρυσι. Και σε λίγες μέρες έχουν το πρώτο εντός έδρας μάτς σε αυτό το γήπεδο. Ο Μπρεσάν ψάχνει συμπαίκτη του. Κάνει την παλιά για τον Χιμένεθ. Την περτσέκοψε. Ωραία κίνηση που γίνεται εκεί από τον Κάγκρο. Ο Ράινερς μπαίνει στην περιοχή. Το σούτ από το Ράινερς. 3-1 για τους γηπεδούχους στο 93. Βγήκε γρήγορα στην κόντρα η Μπρέσκοτ. Ο Ράινερς βρέθηκε μόνος του απέναντι από το Σωτηρίου. Τον νίκησε. Και διαμόρφωσε το 3-1 για την ομάδα του. Θα εξεταστεί και αυτή η φάση στο VAR για το αν υπάρχει κάτι μεμπτό. Θυμίζω ότι έτσι ακυρώθηκε ένα γκολ του Όφη στο 0-0 στο 23ο λεπτό. Το γκολ μετράει. 3-1 υπέρ της βελγικής ομάδας. Συμπληρώθηκαν και τα 4 λεπτά των καθυστερήσεων, οπότε δεν θα αργήσει ο διαιτητής να σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Νάρης στο Μαρινάκι. Ωραία κίνηση από τον Σημαντηράκη. Κράτησε την μπάλα, ανεβαίνει ο Αμπάντας, αυτόν τη δίνει. Λίγο πιο δυνατά από ό,τι περίμενε. Πλάγιο. Τελευταίο σύριγμα από τον διαιτητή. Βέρσκοτοφι 3-1 σε αυτό το δεύτερο φιλικό προετοιμασίας της ομάδας μας εδώ στην Ολλανδία και το Βέλγιο που πραγματοποιεί το βασικό στάδιο της προετοιμασίας της.